Για τα νέα μέτρα που ανακοινώθηκαν από την κυβέρνηση και αφορούν στην αντιμετώπιση της οπαδικής βίας, μίλησε ο πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Θεσσαλονίκης, Θόδωρος Τσαϊρίδης, ο οποίος τόνισε ότι τα μέτρα χωρίζονται σε τρία επίπεδα, τα οποία αφορούν τη δικαιοσύνη, το τμήμα αθλητισμού και την ελληνική αστυνομία. Όσον αφορά τη δικαιοσύνη, ο κύριος Τσαϊρίδης δήλωσε ότι τα μέτρα είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και θυμίζουν ως ένα βαθμό τον περίφημο νόμο Ορφανού το 2007. Τα μέτρα πάνω κάτω μας φέρνουν στη μνήμη το 2007 και τον περίφημο νόμο Ορφανού. Πάνω κάτω κινούνται σε αυτά τα επίπεδα αυστηροποίησης. Βέβαια δεν είναι τόσο σκληρά σαν εκείνες τις διατάξεις. Πλην όμως κινούνται προς αυτή την κατεύθυνση. Το βασικό θέμα, όπως άλλωστε επισημαίνει ο κύριος Τσαϊρίδης, είναι τα μέτρα που ανακοινώθηκαν να εφαρμοστούν καταλήλως, διότι, όπως ανέφερε, στη χώρα μας έχουμε σοβαρό πρόβλημα με την εφαρμογή των νόμων, το χρόνο εκδίκασης μιας υπόθεσης, αλλά και την αυστηροποίηση των ποινών για εγκλήματα, όπως αυτό με τη στιγερή δολοφονία του 19χρονου Άλκη. Αυτή η αθλητική νόμη και αυτή η πρόθεση που υπάρχει στην Ελλάδα, μονίμως αλλάζουμε τους νόμους τον έναν μετά τον άλλον. Το ζήτημα είναι ότι θα πρέπει να υπάρξει ένα αυστηρό τιμωρητικό πλαίσιο, όχι μόνο για την αντιμετώπιση της οπαδικής βίας, γενικά για οποιαδήποτε παραβατική συμπεριφορά και οι ποινές. Καταρχήν να υπάρχει μια επίσπευση των διαδικασιών, όχι να έχουμε δίκες οι οποίες γίνεται το αδίκημα και η δίκη γίνεται μετά από 6, 7, 8 χρόνια. Και επίσης οι τιμωρίες, να υπάρχει πλήρης εφαρμογή των ποινών χωρίς σε ορισμένες περιπτώσεις ανασταλτικό χαρακτήρα, όπως συμβαίνει αυτό σε αυτή την περίπτωση. Ο πρόεδρος της Ένωσης Αστυνομικών Υπαλλήλων Θεσσαλονίκης πρόσθεσε πως πρέπει να γίνουν πολλά περισσότερα στο μέτωπο πάταξης της οπαδικής βίας, ενώ συμπλήρωσε ότι είναι επιτακτική ανάγκη να επεκταθούν τα προληπτικά μέτρα και πέραν των αθλητικών χώρων. Δεν είναι ο ρόλος της αστυνομίας να ασχολείται με όλα. Ο βασικός ρόλος της αστυνομίας είναι καταρχήν να προλαμβάνει και να προλαβαίνει τέτοιες καταστάσεις να μην δημιουργούνται με τις αυξανόμενες περιπολίες. Δεν νομίζω ότι για την λύση της οπαδικής βίας είναι θέμα να ασχολείται ο υπαρχηγός ή είναι θέμα ειδικής εκπαίδευσης των αστυνομικών σε θέματα ανηλίκων. Πάντως, αυτό που επισήμανε με έμφαση ο κύριος Τσαϊρίδης είναι το γεγονός ότι ο βασικός ρόλος της αστυνομίας είναι η πρόληψη. Η εξιχνίαση και η σύλληψη των δραστών όταν έχει τελεστεί το αδίκημα είναι η μία όψη του νομίσματος, είπε χαρακτηριστικά. Η άλλη όψη και η πλέον βασική είναι να μην φτάνουμε στο σημείο να θρυνούμε θύματα εξαιτίας παραβατικών συμπεριφορών. Γι' αυτό, όπως είπε με νόημα, πρέπει να περιοριστούν στο ελάχιστο οι εγκληματικές ενέργειες. Αυτό θα συμβεί μόνο με την αύξηση της αστυνόμευσης και των προληπτικών ελέγχων. Δεν μπορεί αυτή τη στιγμή η ομάδα βίας να έχει σχεδόν το μισό της δύναμης και εμείς να λέμε ότι θα περιορίσουμε την οποιαδήποτε παραβατική συμπεριφορά. Δεν μπορεί τα αστυνομικά τμήματα αναδήμων να βγάζουν ένα περιπολικό με το ζόρι, ένα πλήρωμα περιπολικού με το ζόρι, ένα οχτάρο, και να μιλάμε για πρόληψη της παραβατικότητας. Πρέπει να αυξηθεί και να είναι εμφανέστατη η αστυνομική παρουσία, η οποία μέσω των προληπτικών ελέγχων θα καταφέρει να αποτρέψει πολλά εγκληματικά στοιχεία να δράσουν. Από την άλλη, ο κύριος Τσαϊρίδης τόνισε πως τα παθήματα δεν μας έγιναν μαθήματα, αναφερόμενος στο γεγονός ότι συχνά πυκνά εκατοντάδες αστυνομικοί απασχολούνται σε ντέρμπι ποδοσφαίρου ή μπάσκετ, με αποτέλεσμα να υπάρχει σαφής αποδυνάμωση και οι πολίτες να μην αισθάνονται ασφάλεια στη γειτονιά τους, καθώς η αστυνομική παρουσία κρίνεται ανεπαρκής και εμφανώς μειωμένη. Ο ρόλος της αστυνομίας είναι συγκεκριμένος. Αυτό που θα περιμέναμε να ακούσουμε είναι πότε επιτέλους θα παγκιστρωθεί η αστυνομία από την δωρεάν παροχή υπηρεσιών σε ανώνυμες εταιρείες. Διότι αυτή τη στιγμή έγινε ένα ντέρμπι προχθές όπου χρησιμοποιήθηκαν εκατοντάδες αστυνομικοί και της ομάδας Δίας και των ΟΠ και άλλων αστυνομικών υπηρεσιών, τους οποίους τους στερήθηκαν οι υπόλοιποι πολίτες από τις γειτονιές τους. Ο πρόεδρος της ΕΑΙΘ δήλωσε πως αν δεν υπάρχει αστυνομία έξω σε κάθε γειτονιά, θα τελούνται τα εγκλήματα και απλά θα εξιχνιάζονται κατόπιν εορτής, όπως είπε με παράπονο. Ωστόσο, όπως συμπλήρωσε, το έγκλημα θα έχει τελεστεί και το ζητούμενο είναι πώς θα αποτραπεί η τέλεση παραβατικών ενεργειών.